ξυπνάω λέω δόξα τω Θεώ. Και μετά βγαίνω στο δρόμο, κάνω το έργο του διαβόλου. Ένα τρίτο baking soda πόσο βαλίσκω. Για να καθαρίζω κρίμα έχω χίλιους τρόπους. Πρώτη θέση για Παρίσι τρώω εσκάργκο. Ζούμε μέσα σε σαλόνια αλλά ήρθαμε απ' τους δρόμους. Ζούμε πάνω από τον νόμο, είμαστε όλοι outlaw. Και να μπούμε φυλακή δεν μας νοιάζει καθόλου. Είμαι πάνω στο κεντρικό, πριν να πει ότι με ψάχνει τον βρίσκω εγώ. Απ' τα σίδερα σβησμένα το serial code. Πέντε μάγκες μες στα max όλοι train to go. Πες μου τι ξέρεις γι' αυτό. Με τη φόρμα και το χούντι σαν να πάω για παιχνίδι. Μεγάλα μπράτσα ίσον μπαίνει στο λαιμό κατσαβίδι. Όσο φωνάζω ουσάτσε σαν να μου νοπίγει. Δεν έχω αγάπη για τους βλάκες, μόνο τσάλι και μολύβι. PhD στους δρόμους και στα ταλαβέρια master. Η μαμά μου αγαπάει το γιο της και ας είναι gangster. Με το κρού τους θα τους κάνω φαντάσματα σαν τον Κάσπερ. Και μετά θα τους εξαφανίσω σαν τους Ghostbusters. Ίσως είμαι τρελός, αλλά έτσι έχω μεγαλώσει. Αν ο βλάκας μου χρωστάει τότε πρέπει να πληρώσω. Το πιστόλι μου είναι κολλημένο πάνω μου σαν post. Και δεν πρόκειται να τη χαρίσω σε κανένα boost. Ίσως είμαι τρελός, αλλά δεν πιστεύω λέξη. Όλο λες πως είσαι shooter, αλλά ποιος θα σε πιστέψει. Όταν μπαίνω μες στο μαγαζί τα αφήνουνε να παίξει. Ποιος εσένα και το κρού σου σας αφήνουνε απ' έξω. Κάθε μέρα που ξυπνάω λέω δόξα τω Θεώ. Και μετά βγαίνω στο δρόμο, κάνω το έργο του διαβόλου. Ένα τρίτο baking soda πόσο βαλίσκω. Για να καθαρίζω κρίμα έχω χίλιους τρόπους. Πρώτη θέση για Παρίσι τρώω εσκάργκο. Ζούμε μέσα σε σαλόνια αλλά ήρθαμε απ' τους δρόμους. Ζούμε πάνω από τον νόμο, είμαστε όλοι outlaw. Και να πούμε φυλακή δεν μας νοιάζει καθόλου. Τι τρέχει homie, ποια πόλη τρέχεις homie. Πρόσεχε πως μου μιλάς αν δεν με ξέρεις homie. Στο αριστερό το Ζάστα, στο δεξί το Glocky. Το πακετάρουμε το βλάκα σαν να είναι Loki. Έχεις κάνει μαλακία, δεν χωράει συγγνώμη. Πάρ' τον απαγωγή από το λόμπι. Δώσ' του βάπες, βάλ' τον μέσα μάξι με το sorry. Και την πουτάνα του στα γόνατα να τσιμπουκώνει. Chain Boosty, πες μου τι είναι δώρο για μένα. Και το καινούριο σου ρολόι τι είναι δώρο για μένα. Νέο 38, γυαλισμένο στην πένα. Αν αναπνέει οξυγόνο δεν φοβάμαι κανένα. Στο λεξικό έχει τη φάτσα μου διπλά στο αλήτη. Είναι η ληστεία τράπεζας μπροστά στην ίδρυσή της. Παλιά δεν ήθελαν ούτε να μου νοικιάσουνε σπίτι. Τώρα όταν με βλέπει μου γλυφεί τα αρχίδια με σίτης. Κάθε μέρα που ξυπνάω λέω δόξα τω Θεώ. Και μετά βγαίνω στο δρόμο, κάνω το έργο του διαβόλου. Ένα τρίτο baking soda πόσο βαλίσκω. Για να καθαρίζω κρίμα έχω χίλιους τρόπους. Πρώτη θέση για Παρίσι τρώω εσκάργκο. Ζούμε μέσα σε σαλόνια αλλά ήρθα